Σούπερστάρ ο Ηρακλής, Μπελαλής και Μπεσαλής, είχε δύναμη μεγάλη κι οι θεοί τον είχαν βάλει γρήγορα και μάνι μάνι, άθλους 12 να κάνει. Κάθε τόσο Ευρυσθέας, βασιλέας της Νεμαίας, στο παλάτι τον καλούσε κι όλο κάτι του ζητούσε. Ηρακλή μου, ήρωά μου, πες τι θέλεις βασιλιά μου. Πες τι θέλεις βασιλιά μου. Τρελαρί, τρελαρό, τρελαρί, τρελαρό, τρελαρί, τρελαρό, στον ήρω τον καιρό. Τρελαρί, τρελαρό, τρελαρί, τρελαρό, στον ήρω τον καιρό. Να σκοτώσεις το λιοντάρι, να μου φέρεις το τομάρι. Ποιο λιοντάρι, Ευρυσθέα, το λιοντάρι απ' την Νεμαία, που βρυχάται και ουρλιάζει και τον τόπο τον ρημάζει. Έχει δόντια γυμνωμένα, έχει μάτια φλογισμένα. Θα το βρω και θα τ' αρπάξω, θα το πνίξω, θα το σφάξω. Γλίτωσέ μας ήρωά μου, φεύγω αμέσως βασιλιά μου. Φεύγω αμέσως βασιλιά μου. Τρελαρί, τρελαρό, τρελαρί, τρελαρό, τρελαρί, τρελαρό, στον ήρω τον καιρό. Τρελαρί, τρελαρό, τρελαρί, τρελαρό, στον ήρω τον καιρό. Πάει λοιπόν το παλικάρι, του κάνει το λιοντάρι, μα εκείνος δεν τρομάζει και ορμά και το αρπάζει. Στον αέρα το πετάει και στο χώμα το πατάει. Και στο χώμα το πατάει. Τριαλαρί, τριαλαρά, Ηρακλή παλικαρά. Τριαλαρί, τριαλαρά, σύρτο τώρα απ' την ουρά. Τριαλαρί, τριαλαρά, Ηρακλή παλικαρά, σύρτο τώρα απ' την ουρά. Να το πας στον Ευρυσθέα, το λιοντάρι απ' την Νεμαία, να σου βάλει μάλλον κι άλλον άθλο πιο μεγάλο. Thank you.